Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Και συγγνώμη. Μπορώ να σου μιλήσω? Όχι. Κουβέντα δεν θέλω να ακούσω από σένα. Έμαθες? Ότι κι αν έμαθα, για μένα δεν είσαι τίποτα. Ούτε σε ξέρω, ούτε και θέλω να σε μάθω. Αυτό σήκω και φύγε. Τώρα. Συγγνώμη. Τι ήταν αυτό τώρα? Πάω στο αίμα μου. Ό,τι και αν έκανε, άνθρωπος είναι. Πάω να τη βρω. Ηρέμησε, σε παρακαλώ, έφυγε. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τρέξε πίσω τη Δάφνη. Για να την παρηγορήσει? Ρε παιδί μου, γνωρίζονται. Η Χρυσάνθη είναι αδερφή της μητέρας του Μάρκου. Εσύ αν δεν θες να την ξαναδείς, δεν θα την ξαναδείς. Εννοείται! Αυτό μας έλειψε τώρα. Νεκτάρι, μην κάνεις σαν αγρίμη. Με το μέρος είμαστε όλοι. Ναι, και μην τα βάλεις με την Δάφνη τώρα. Δεν καταλαβαίνετε, ρε. Δεν καταλαβαίνετε τι πέρασα τα τελευταία χρόνια. Μέχρι να ξεπεράσω τη μία αποκάλυψη, ξεφυτρώνει η άλλη. Δεν αντέχω άλλο. Δεν είσαι υποχρεωμένος να τη δεχτείς αυτή τη γυναίκα. Και πιστεύω ότι το κατάλαβε. Αν την ξαναδώ μπροστά μου, θα γίνει χαμός. Ορίστε, τώρα μπορεί να είναι απ' έξω με τη Δάφνη και να μην μπορούμε να φύγουμε. Εντάξει, καθίστε ακόμα λίγο, δεν χρειάζεται να φύγετε τώρα. Μην βιάζεσαι. Τι έγινε, έφυγε η Χρυσάνθη? Κατάλαβα ότι ο Νεκτάριος δεν ήθελε να βγει. Και την πήγα σε μια καφετέρια. Στο κέντρο, γι' αυτό άργησα. Τι σου είπε? Ας το έχω σοκαριστεί. Κάθε άνθρωπος έχει τη δική του ιστορία. Ο Διαμαντής τη βίασε όταν ήταν 16 χρονών. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, άνθρωπος που παντρεύτηκα. Βιαστής. Εντάξει, δεν ξέρουμε αν λέει και την αλήθεια όμως. Μπορεί αυτή να ήταν η δικαιολογία της επειδή παράτησε 2 μωρά και εξαφανίστηκε. Όχι, αγάπη μου, δεν είναι έτσι. Και βιασμός να μην ήταν, ήταν αποπλάνηση. 16 χρονών κοριτσάκι ήταν, ας μην την κρίνουμε τόσο σκληρά. Έχει δίκιο, Αχιλλέας, Μελίνα. Χρυσάνθη ήταν μικρό κοριτσάκι. Ποια γυναίκα θέλει να γίνει μάνα στα 16 της? Εγώ ήθελα. Από πολύ μικρή ήθελα να έχω παιδί. Δεν ξέρω, πιστεύω ότι αυτό είναι ένα ένστικτο που το έχουμε όλες οι γυναίκες από πάντα. Οπότε δεν μπορώ να τη δικαιολογήσω. Αγάπη μου, μη συγχύζεσαι. Δεν είναι όλες οι περιπτώσεις ίδιες. Μάρκος, με όλες αυτές τις αναποδιές τον ξέχασα. Ναι. Αποφάσισες να με αγνοήσεις λοιπόν, ε? Πες ότι επιστρέφεις σήμερα κιόλας, αλλιώς θα με δεις και από την καλή και από την ανάποδη. Μάρκο, σταμάτα να με απειλείς. Δεν πρόκειται να έρθω. Θα καθίσω εδώ μία εβδομάδα. Αν σ' αρέσει. Άντε παράτα με. Και τι θέλεις να κάνω, ρε αγάπη μου, να την κρατήσω με το ζόρι? Ήθελε να πάει βόλτα, την ξέρεις τώρα τη Δάφνη. Όχι, φοβάμαι μην έφυγε για να μας αφήσει μόνος. Εγώ ζω λίγο, πρέπει να τρέξω να πάω σε ένα οποίο και έχω μισή δουλειά. Θα έρθω κι εγώ μαζί. Ε, τι θα γίνει τώρα? Κάθε φορά που θα πιάνω μια δουλειά θα την παρατάω. Αγάπη μου, εσύ τώρα πρέπει να ξεκουράζεις. Να σου πω. Δεν σου μυρίζει τίποτα, έτσι να τρέξω να στο φέρω. Καρπούζι, παγωτό, μπακλαβά. Τίποτα δεν μου μυρίζει, νομίζω. Μα δεν μπορεί, ρε αγάπη μου, τώρα πώς θα χάρουμε αυτή την εγκυμοσύνη άμα δεν με ταλαιπωρήσεις λίγο? Γιατί εσύ πρέπει να ζητάς κάτι και εγώ να τρέχω και να μην φτάνω, καταλάβεις? Να ζητά μου κάτι, τι θέλεις? Θέλω...
Άρα φιλί. Τι ήταν αυτό? Όχι από αυτά, από τα άλλα. Τα άλλα τα ωραία, τα καλά, τα... Έλα, έλα, δώσ' το μου, γιατί θα σου στήσω καρπούζι και θα τρέχεις. Μην ανησυχείς για μένα, Μελινάκη. Διότι όπως λέει και ο Νίτσε, αυτός που οχυρώνεται κατά της πλήξης, οχυρώνεται απέναντι στον εσωτερό εαυτό του. Πού τα βρίσκεις όλα αυτά, ρε Δάφνη? Πώς τα θυμάσαι? Δεν ξέρω. Παιδί μου, τα διαβάζω και ξαφνικά μου έρχονται στην κατάλληλη στιγμή και τα ξεφορδίζω. Τι είναι αυτό, δεν... Ο έρωτας, τι να κάνω? Τι θα απαντήσεις? Δεν πρέπει, πάρ' το τηλέφωνο. Μη μου το δώσεις, ακόμη κι αν πέσω γονατιστή κάτω. Εντάξει, μη μου δώσεις καθόλου το τηλέφωνο. Όχι, δώστε μου. Δώστε μου, θα απαντήσω, δεν γίνεται. Θα απαντήσω, δώσε μου το. Δώσε μου το. Δεν το δίνω. Ναι. Τι κάνεις? Έμαθα πήγες Κύπρο. Ναι, βρίσκομαι εδώ γιατί ήθελα να δω κάποιους πολύ καλούς φίλους που έχω. Γι' αυτό δεν μπόρεσα να σε πάρω τηλέφωνο, όπως καταλαβαίνεις. Κι εγώ πότε θα σε δω? Όταν γυρίσω στην Κρήτη θα επικοινωνήσουμε. Δεν μπορώ να περιμένω. Κάτι τέτοια μου λες. Και επειδή δεν μπορώ να περιμένω, ήρθα Κύπρο. Για σένα. Σκέφτηκα ότι εδώ θα σου είναι πιο εύκολο από ότι στην Κρήτη που σε ξέρουν όλοι. Ήρθες στην Κύπρο? Ναι. Βέβαια. Να βρεθούμε, ναι. Στο κέντρο. Ναι, θα έρθω. Θα έρθω. Γεια. Δάφνη, μην μου πεις ότι θα πας. Και φυσικά θα πάω. Δάφνη, κάνεις βλακίες, έτσι? Δεν έπρεπε να μου δώσεις το τηλέφωνο. Δεν σου είπα να μην μου το δώσεις. Γιατί μου το έδωσες? Εσύ φταίς. Εσύ φταίς. Δεν το πίστευα ότι τελικά θα βγει με αυτό τον Άρη η Δάφνη. Νόμιζα ότι μας πουλάγε τρέλα. Δηλαδή δεν είναι σας έχει εμπιστοσύνη κανείς, έτσι? Είδες, Αχιλέα μου, ότι κάνουν ανασφάλεια στη γυναίκα. Γι' αυτό να μας δημιουργείται πάντα το αίσθημα της ασφάλειας. Τι λες? Πάμε να μαγειρέψουμε μαζί, σε λίγο θα έρθει ο Νεκτάρης με τη Δήμητρα. Πάμε. Πες μου πρώτα πόσο μ' αγαπάς. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο σε αγαπάω, μωρό μου. Δεν πρόκειται να σε προδώσω ποτέ. Θα σου δημιουργήσω ασφάλειες ποτέ. Ποτέ όμως. Είναι
πολύ ερωτημένο μαζί σου. Δεν θέλω να την ξαναδώ ποτέ στα μάτια μου. Ναι. Ο ίδιος. Ναι, ο αδερφός του Νεκτάριου Μαθαίου είμαι. Και προφανώς έχει κλειστό το κινητό του. Σας ακούω. Ο Πάτροκλος έπεσε στη θάλασσα με το αυτοκίνητο.